αν το άρωμά σας δεν κόβει την ανάσα ακόμα και στους 40 βαθμούς, τότε απλά χρειάζεται χαρακτήρα. Ετοιμαστείτε λοιπόν, γιατί σήμερα θα σας ταξιδέψω σε ένα καλοκαίρι που πάβει να είναι συνηθισμένο και γίνεται ενδιαφέρον. Θα ακούσουμε για πάνθηρες και αμαζόνες, για έναν ξυφομάχο, για jeep safari, για Lady D, για ένα penthouse, για focus group. Και μαζί θα σας αποκαλύψω 6 μοναδικές δημιουργίες που εκεί που οι άλλες είναι απλές μυρωδιές, αυτές είναι character. Καλώς ήρθες στο Perfume Journey. Είμαι η Λιάννα, συλλέκτρια αρωμάτων για πάνω από 20 χρόνια και με πάνω από 300 επιλεγμένα πλέον αρώματα στη συλλογή μου. Και σε αυτό το κανάλι μιλάμε για το άρωμα. Έλα μαζί μου. Σήμερα στο ταξίδι μας θα ανακαλύψουμε 6 αρώματα elite της συλλογής μου που θα δώσουν μια ξεχωριστή φωνή στο δικό σας καλοκαίρι. Και για το τέλος σας έχω κρατήσει 2 πολύ ενδιαφέρουσες ιστορίες που αξίζει να τις ακούσετε. Ένα αρωματικό ατύχημα της πριγκίπισσας Νταϊάννα που έμεινε στην ιστορία και μια δική μου προσωπική εμπειρία με ένα άρωμα που μαγνήτησε μια ολόκληρη πόλη. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος λοιπόν για να τις ανακαλύψουμε. Το πρώτο μας ταξίδι ξεκινάει λίγο άγρια, θα έλεγα. Φαντάσου ότι βρίσκεσαι στην καρδιά μιας υγρής ανεξερεύνητης ζούγκλας, εκεί που η πυκνή βλάστηση κρύβει το φως. Μια αμαζόνα που καλπάζει με το άλογό της ξαφνικά παγώνει, καθώς ένας μαύρος πάνθηρας ξεπροβάλλει αθόρυβα. Και εκείνη τη στιγμή τα βλέμματά τους κλειδώνουν σε μια ηλεκτρισμένη σιωπή. Είναι μια αναμέτρηση κυριαρχίας και αμοιβαίου σεβασμού ανάμεσα σε 2 άγρια ευγενή όντα. Αυτό είναι για εμένα το Vetiver Fauve του οίκου Guerlain. Γιατί εδώ η Delphine Jelk αναμετρήθηκε κυριολεκτικά με την παραδοσιακά σκοτεινή φύση του Vetiver, όχι για μια απλή επανεκτέλεση, αλλά για μια ολοκληρωτική αλλαγή κλίματος. Η Delphine θέλησε να εξημερώσει αυτήν την άγρια ρίζα και να την τραβήξει στο φως, κάνοντάς την να ζωντανέψει με τρόπο ζωώδη αλλά απόλυτα κομψό. Και κυριάρχησε. Το Vetiver Fauve είναι μία από τις πρόσφατες προσθήκες στη συλλογή L'Art de la Matière, κυκλοφορία του 25, και μία σύνθεση τόσο ανάγλυφη όσο η ίδια η ζούγκλα. Ο ήρωάς του φυσικά είναι το Vetiver, που ενώ εκ φύσεως είναι ζεστό και ξηρό, εδώ εμφανίζεται αναπάντεχα φρέσκο και δροσερό. Ένα περίεργο ακόρντ υγρής τροπικής βλάστησης φωτίζεται από λαχταριστό σίκο και δροσερό ανανά, δίνοντας ένα ελάχιστα γλυκό αλλά πλούσιο άνοιγμα, ενώ καθώς περνάει η ώρα, ένα δίδυμο από Σίπριολ και Τόνκα το στρίβει προς μια γήινη ζεστασιά. Και παρόλο που δεν αναφέρεται, κάποιοι εντοπίζουν νότα τσαγιού, ίσως λόγω των συνδυασμών. Γι' αυτό μάλιστα και το συγκρίνουν με το Λελάμπο Τε Μάτσα 26. Αυτή η green fruity woody δημιουργία πάλεται από βοτανική τροπική ενέργεια, με ένα αποτέλεσμα όμως εξευγενισμένο, καθαρό, sophisticated, αλλά και ατίθασο. Παραμένοντας όμως πάντα Guerlain, είναι πολύ Guerlain το Vetiver Fauve. Μάλιστα η λέξη φόβ στα γαλλικά αναφέρεται στα ελουροειδή, αλλά και στον φοβισμό, fauvisme, το κίνημα που λάτρευε τα έντονα χρώματα. Και το όνομα υποδηλώνει ακριβώς αυτό, ένα Vetiver που δεν είναι καφέ και ξηρό, αλλά πολύχρωμο και αδάμαστο. Αυτό μάλιστα το κάνει και πολύ wearable ακόμα και για εσάς, που ίσως βρίσκεται το κλασικό Vetiver αυστηρό. Το Vetiver Fauve είναι ένα άρωμα, ο ορισμός του quiet luxury. Δεν φωνάζει, αλλά εκπέμπει μία άβρα καθαριότητας, με διάρκεια μάλιστα που ξεπερνά τις 5 ώρες και εξαιρετική προβολή, ειδικά στο κλίμα μας. Είναι δε ιδανικό για άντρες και γυναίκες εξίσου. Κάποιοι το συγκρίνουν με το φιλόσικος της Diptyque. Όμως εδώ ο πρωταγωνιστής είναι το σίκο, ενώ στο Fauve απλώς ντύνει το Vetiver. Αν όμως σας αρέσει το φιλόσικος, νιώθω ότι θα σας κερδίσει και το Fauve. Και παρόλο που στις Wikipedia δεν έχει λάβει τις καλύτερες κριτικές, γεγονός που με εκπλήσει, θεωρώ πως είναι μια φίνα νέα κυκλοφορία που αξίζει να εξερευνήσετε. Αυτό λοιπόν ήταν το Vetiver Fauve.
Μια τολμηρή, εξευγενισμένη επανερμηνεία, αλλά Γκέρλεν. Τι θα λέγατε τώρα να πάμε σε αγώνες? Και σε ποιους αγώνες? Τους Ολυμπιακούς. Φαντάσου ότι βρίσκεσαι το 2016 στην Σκέρμα Μοντίκα της Σικελίας, μία από τις πιο ιστορικές σχολές ξιφασκίας. Μπροστά σου, ο Ντανιέλε Γκαρόζο προετοιμάζεται για την κορυφαία στιγμή της καριέρας του, τους Ολυμπιακούς του Ρίο. Κατεβάζει τη μάσκα και ο κόσμος γύρω του ξαφνικά σταματά. Πλέον ακούγεται μόνο κοφτερός ήχος από το ατσάλινο ξύφος που σχίζει τον αέρα. Και εκεί, μέσα σε μία αστραπιαία χορογραφία υψηλής έντασης και ευγένειας, υποκλίνεσαι στον νικητή φένσερ που λίγους μήνες μετά θα ανέβει στο υψηλότερο σκαλί του βάθρου. Αυτό είναι το Μεφίστο Καζαμοράτη. Ένας ξυφομάχος που μάχεται αστραφτερά με απόλυτη ετικέτ. Αυτό τον άγραφο κώδικα υψηλής κοινωνικής συμπεριφοράς. Αν και ο αρωματοποιός του Μεφίστο παραμένει άγνωστος, ανεπίσημες πηγές εδώ και εκεί αναφέρουν τον Ζακ Φλωρί. Οπότε πάρτε το with a grain of salt. Εδώ μια φωτεινή έναρξη από λεμόνι καλαβρίας και grapefruit μπλέκεται με άνθη λεβάντας, πουδρένια φλωρεντινή ήριδα και απόλυτο τριαντάφυλλου, ενώ στη βάση ο κέδρος, τα μάσκς και το πολύτιμο σανδαλόξυλο μαϊσό δίνουν βάθος και μια βελούδινη αίσθηση. Και έτσι έχουμε μια woody, citrus, aromatic δημιουργία που ακτινοβολεί. Ένα φρέσκο, δροσερό άρωμα, απλόχερα αέρινο που αναδύει μια αιχμή και μια ευγένεια ταυτόχρονα. Ακριβώς όπως ένας ξυφομάχος που αστράφτει με την λάμα και την καθώς πρέπει χάρη του. Δεν είναι τυχαίο που το Μεφίστο θεωρείται στολίδι της ιταλικής ταυτότητας και ένα φανατικά διαχρονικό άρωμα, γιατί είναι ένα σύγχρονο είδωλο, ένα modern barbershop που γεφυρώνει την παράδοση με την σύγχρονη αισθητική. Για εμένα είναι ένα άρωμα κύρους που σε κερδίζει με την χαρισματική πολυπλοκότητά του, ένας true gentleman που στέκεται ευθυτενής και σε κοιτάζει στα μάτια με τέτοια σιγουριά, γνωρίζοντας ότι το παιχνίδι είναι δικό του. Μάλιστα το όνομα Μεφίστο παραπέμπει στο Μεφιστοφελή, τον δαίμονα του Φάουστ, υπονοώντας πως παγιδεύει όποιον το μυρίσει. Και δεν θα διαφωνήσω. Η απόδοση του δε είναι εξαιρετική, καθώς η δροσερή αρχή εξελίσσεται σε μια σταθερή, ζεστή βάση που το διαφοροποιεί από τις κλασικές κολόν. Για την ακρίβεια, αυτή η ισορροπία φρεσκάδας και βάθους που έχει είναι που κάνει για εμένα το Μεφίστο πραγματικά μοναδικό. Και μία πληροφορία που ίσως δεν γνωρίζετε είναι ότι στις αρχές του 20ου αιώνα κυκλοφόρησε αρχικά για γυναίκες. Ναι, καλά ακούσατε. Σήμερα βέβαια είναι διαφορετικό, αλλά για εμένα παραμένει στις top καλοκαιρινές επιλογές μου. Και ένα ανατρεπτικό layering tip. Αν σας φαίνεται πολύ masculin, δοκιμάστε το κορίτσια με το Nux Protégé Le Parfum. Πιστέψτε με, θα εκπλαγείτε. Αυτό λοιπόν ήταν το Μεφίστο, μια στραφτερή πανοπλία με ετικέτ. Στο επόμενο ταξίδι μας, αν και ο οίκος μας παραπέμπει σε μια όπερα, εγώ θα σας οδηγήσω κάπου αλλού. Φαντάσου ένα ανοιχτό τζιπ σαφάρι να οργώνει τους χρυσούς αμόλοφους, αφήνοντας πίσω τους σύννεφα σκόνης. Στο τιμόνι, ένας γοητευτικός άνδρας οδηγεί με την αυτοπεποίθηση ενός εξερευνητή που αναζητά το άγνωστο. Ξαφνικά το τζιπ ακινητοποιείται. Έφτασε στον προορισμό του. Είναι το σημείο που η έρημος συναντά το κύμα, το Σαχάρα Tide, ένα σκηνικό απόλυτης ελευθερίας. Και εκεί ακριβώς εκείνος κατεβαίνει για να νιώσει τη στιγμή. Εκεί με οδηγεί εμένα το μπελκάντο του οίκου Σοσπύρο. Γιατί η αίσθηση που μου δίνει είναι ακριβώς αυτή. Η ένταση μιας ηλιοκαμμένης διαδρομής που καταλήγει στην πιο λυτρωτική, εξωτική παραλία. Μόνο που αυτή η παραλία δεν είναι σαν τις άλλες, αλλά ένα πολύπλοκο και ταυτόχρονα
απόλυτα ισορροπημένο σύνολο. Πίσω από τη δημιουργία βρίσκεται ο σπουδαίος Christian Provenzano, ο οποίος έχει υπογράψει ολόκληρη τη συλλογή στο Σπύρο, αλλά και εμβληματικά αρώματα για οίκους όπως Boadicea και Penhaligon's. Αν και ο Σέρζιο Μόμο της Ζέρζοφ είναι ο ιδρυτής του brand, πλέον το brand λειτουργεί αυτόνομα. Εδώ έχουμε ένα φωτεινό άνοιγμα από γιασεμί και sparkling γλυκά εσπεριδοειδή που σταδιακά μεταβαίνουν σε πιο απαλές και ζεστές αποχρώσεις, με μια ποδρένια αίσθηση βιολέτας, με άμπερ, βανίλια, μάσκ και παρόλο που δεν αναφέρεται επίσημα, εγώ νιώθω και την παρουσία καρύδας, ενώ οι ξυλώδεις νότες όπως σανταλόξυλο βρίσκω πως είναι πολύ dominant στη σύνθεση, ρίχνοντάς το σε μια κρίμη αγκαλιά. Είναι ένα woody, amber άρωμα, φωτεινό και αέρινο, αλλά ταυτόχρονα τρυφερό, που σε γεμίζει ένα έντονο συναίσθημα ελευθερίας και απεραντοσύνης. Σου προσφέρει αυτήν την αγαλίαση και τη χαλαρότητα που νιώθεις σε μια εξωτική παραλία κάτω από τον καυτό ήλιο, αυτήν την ανεμελιά χαραγμένη πάνω στο καυτό δέρμα. Σκεφτείτε το σαν έναν ανάποδο καθρέφτη του πολυαγαπημένου μου Chantal Complet, του Fragrance du Bois, όπου εκεί που το Chantal έχει σε πρώτο επίπεδο μαζί με το σανταλόξυλο την βανίλια και την καρύδα, το Belcanto έχει τα σίτρους και την βιολέτα, κάνοντας το πιο πουδρέ, αλλά παραμένοντας πάντα κρεμώδες και εξωτικό. Δεν είναι ίδια τα δύο αρώματα, αλλά θεωρώ ότι βρίσκονται στην ίδια σφαίρα. Μάλιστα το Belcanto είναι ένα πραγματικό powerhouse με εξαιρετική απόδοση για άντρες και γυναίκες, που ανήκει σε μια σύγχρονη σχολή floral compositions, εκεί που η ένταση εξισορροπείται από τη διαφάνεια, δίνοντας έτσι μια αιθέρια κομψή παρουσία που λειτουργεί ιδανικά τόσο σε casual όσο και σε επίσημο περιβάλλον. Αυτό λοιπόν ήταν το Belcanto. Προσωπικά το λατρεύω, παραλία, ελευθερία, το απόλυτο εξωτικό. Στο επόμενο ταξίδι μας πάμε να συναντήσουμε έναν πολύ αγαπημένο μου οίκο σε μια λαμπρή, υπερλαμπρή επανερμηνεία. Φαντάσου τον Κίλιαν Χενεσί να στέκεται μπροστά στην τεράστια τζαμαρία ενός penthouse στην Place Vendôme του Παρισιού. Στο χέρι του κρατά την πολύτιμη κληρονομιά της οικογένειάς του, ένα ζεστό και χρυμπαρένιο κονιάκ. Με μια αποφασιστική κίνηση αφήνει έναν κρυστάλλινο κύβο πάγου να βυθιστεί στο ποτήρι, παγώνοντας για μία στιγμή τον χρόνο και την παράδοση. Ο κύβος ερήφθη, ψιθύρισε, και έτσι απλά ο ήχος του πάγου που χτυπά στο κρύσταλλο κάνει πρόποση σε μια νέα εποχή που απελευθερώνει την φρεσκάδα ενός αιώνιου masterpiece. Αυτό είναι για εμένα το Angel's Share on the Rocks, μια ακόμη αλλαγή κλίματος που αναγεννά θριαμβευτικά μια γνώριμη γιορτινή ζεστασιά με ένα essence παγωμένης λάμψης. Το challenge που αντιμετώπισε εδώ ήταν τεράστιο. Πώς άραγε να ξεπεράσει το original, εκείνο το bougie gourmand masterpiece του 2020 που έκανε ακόμα και τους non-gourmand lovers να υποκληθούν? Οφείλω να ομολογήσω ότι εγώ σπάνια επιλέγω flankers, γιατί συνήθως με απογοητεύουν. Όμως εδώ το On The Rocks κατ' εμέ στέκεται επάξια δίπλα στο original ως η φωτεινή εκδοχή του, δίνοντάς μας απλόχερα τη χαρά να το απολαμβάνουμε και τους πιο θερμούς μήνες. Ο Κίλιαν ίδρυσε το brand το 2007 και συνεχίζει μέχρι σήμερα να μεταφέρει την έντονη καλλιτεχνική του ταυτότητα ως Creative Director, παρόλο που ο οίκος πλέον ανήκει στην LVMH. Στο On The Rocks λοιπόν συνεργάστηκε με τον Benoît Lapouzat για να αποδώσει οσφρητικά τον τρόπο που ο ίδιος απολαμβάνει το κονιάκ του. On The Rocks. Το άρωμα ξεκινά με μία έκρηξη από νεράντζι που μπλέκεται με το σπινθυροβόλο On The Rocks Accord, μία αποκλειστικότητα του Κίλιαν από περγαμόντο, grapefruit και αλδεΐδες. Ζεσταίνεται με κονιάκ, κανέλα και μύρο και καταλήγει πάνω σε μία βάση από δρύ και τόνκα absolute. Ένα citrus bougie gourmand άμπερι άρωμα
που ακροβατεί ανάμεσα στην παγωμένη φωτεινότητα και την εθιστική μέθη. Είναι δε εντυπωσιακό πως η μετάβαση από το ψυχρό στο θερμό γίνεται τόσο seamlessly που δεν καταλαβαίνεις που τελειώνει το ψυχρό και αρχίζει το θερμό. Σαν δύο αντίθετοι κόσμοι που έτσι απλά έγιναν ένα. Αυτό θέλει πολλή μαεστρία για να το πετύχεις, γι' αυτό και δεν είναι ένα απλό flanker. Είναι μία επανερμηνεία του DNA που τόσο αγαπάμε σε μία πιο ανάλαφρη, ευέλικτη, wearable εκδοχή του. Ένα πολυτελές, αλέγκρο, ζωηρό άρωμα που σε περιβάλλει με οικειότητα καθώς πίνεις το κοκτέιλ σου σε ένα chic penthouse. Και πιστέψτε με, δεν είναι μόνο για καλοκαίρι. Τον Φεβρουάριο το φόρεσα στο Βερολίνο στους 10 βαθμούς και δεν υπήρξε άνθρωπος να μην το σχολιάσει. Άρα και η απόδοσή του για εμένα είναι εξαιρετική και τα κομπλιμέντα πέφτουν βροχή. Αυτό λοιπόν είναι για εμένα το Angel Shares on the Rocks. Μια νέα λατρεία και ο κύβος ερήφθη. Σας υποσχέθηκα όμως στην αρχή δύο τρανταχτές ιστορίες. Ήρθε η ώρα λοιπόν να αποκαλύψουμε την πρώτη και μαζί της έναν ζωντανό θρύλο της αρωματοποιίας. Φαντάζω την 29η Ιουλίου του 1981 μέσα στην ξύλινη άμαξα έξω από τον καθεδρικό ναό του Αγίου Παύλου. Μια νευρική κίνηση και το άρωμα χύνεται πάνω στο μεταξωτό νηφικό της πριγκίπισσας Νταϊάννα. Και καθώς εκείνη διασχίζει το ναό, καλύπτοντας την κοιλίδα με την τεράστια ανθοδέσμη της, μια άβρα από 15.000 λουλούδια πλημμυρίζει την ατμόσφαιρα, μετατρέποντας ένα μικρό ατύχημα στην πιο μεθυστική στιγμή της σύγχρονης ιστορίας. Αυτό το άρωμα είναι το Quelques fleurs l'original του οίκου Houbican, μια Lady D, όπως θα το αποκαλέσω, που όπως και η πριγκίπισσα κρύβει πίσω από την τελικάτη παρουσία του μια μυθική αρχοντική δύναμη, μια μυστική φόρμουλα κατόρθωμα, καθώς απαιτούνται πάνω από 15.000 άνθη και 250 πολύτιμες πρώτες ύλες για μόλις 30 ml αρώματος. Εδώ πραγματικά δεν ξέρω τι να πρωτοπώ. Ο Houbican είναι ένας εμβληματικός οίκος που διαμόρφωσε την αρωματοποιία από τον 18ο αιώνα. Υπήρξε μάλιστα ο επίσημος προμηθευτής ευρωπαϊκών αυλών, αρωματίζοντας προσωπικότητες όπως την Μαρία Αντουανέτα και τον Ναπολέοντα. Σήμερα η Πέρις Μοντεκάρλο αναβιώνει αυτήν την ανεκτήμητη κληρονομιά σε ένα σύγχρονο όμως πλαίσιο. Το 1912, όταν ο Ρομπέρτ Πιανινί δημιούργησε αυτό το πολυανθικό αριστούργημα, το Quelques Fleurs, έθεσε νέο προηγούμενο, καθώς μέχρι τότε τα floral αρώματα ήταν μονοδιάστατα. Το όνομά του, που σημαίνει μερικά άνθη, είναι ηρωνικό, καθώς δεν αναπαριστά λίγα λουλούδια, αλλά την ιδέα ενός πολυανθικού μπουκέτου, ενός ολόκληρου ανθισμένου κήπου. Αυτή η προσέγγιση μάλιστα επηρέασε θρύλους όπως το Chanel No. 5 και το Beautiful της Estée Lauder. Στο Quelques Fleurs l'original λοιπόν συναντάμε ένα καθηλωτικό μείγμα πληθωρικών ανθών όπως γιασεμί, γαρίφαλο, βιολέτα, ρόδο, ιλάνγκ-ιλάνγκ, τουμπερόζα, ηλιοτρόπιο, άνθη πορτοκαλιάς, μαζί με περγαμόντο, λεμόνι, εστραγκόν και πράσινες νότες πάνω σε μία βάση από ρίζα ήριδας, μάσκ, κέδρο, βρύαδριος και πόσα αλλά αυτή η floral δημιουργία σε τραβάει σαν μαγνήτης που κουβαλάει μια ζεστή, σαρκική και αισθησιακή έλξη, σαν ένα ελιξίριο ερωτισμού και σαγίνης, που όμως είναι πολύ αέρινο, φωτεινό και διάφανο, παραμένοντας όμως ένα σύμβολο κομψότητας και διαχρονικής θηλυκότητας που γεμίζει την ατμόσφαιρα με ένα ακαταμάχητο μοσαϊκό μεγαλοπρέπειας. Πολλοί το περιγράφουν κλασικό, αριστοκρατικό, με καθαρότητα και πολυπλοκότητα. Και για το complexity των αρωμάτων, μιλάμε στη σειρά μου όλα για το άρωμα, θα βρείτε το link στην περιγραφή. Ενώ άλλοι το αντιλαμβάνονται ως μία πιο vintage δημιουργία, που κατά τη γνώμη μου έχει μεν μίας παλαιάς σχολής έγκλη, αλλά ειδικά η έκδοση l'original για μένα δεν είναι vintage. Αντιθέτως, είναι μία σύγχρονη,
απόλυτα φορέσιμη ερμηνεία του OG. Η απόδοσή του είναι εξαιρετική, με διάρκεια ως eternal και δυνατή προβολή, και σας μιλάω ειλικρινά, τα κομπλιμέντα που λαμβάνω δεν περιγράφονται, ενώ τα μέτρητα dupes που κυκλοφορούν απλώς επιβεβαιώνουν την καθολική του αναγνώριση, χωρίς όμως να μπορούν να το φτάσουν. Και επιτρέψτε μου, σε αυτό θα επιμείνω. Το Kelk Flare παραμένει μέχρι σήμερα σημείο αναφοράς της υψηλής αρωματοποιίας ως το ορόσημο που καθόρισε τη floral σύνθεση. Και ξέρετε κάτι, σε μια εποχή που τα νέα αρώματα είναι short-lived, έρχονται και παρέρχονται, για εμένα δεν υπάρχει τίποτα πιο εξαίσιο από μια κλασική δημιουργία που γοητεύει κάθε γενιά. Αυτό λοιπόν είναι το Kelk Flare l'original. Κάποια λίγα άνθη, ολόκληρη ιστορία. Και από την πριγκίπισσα Νταϊάννα, ας προσγειωθούμε τώρα στο κέντρο της Αθήνας. Φαντάζω μια γυναίκα να κατηφορίζει τη Βασιλίσση Σοφίας ένα απόγευμα Τετάρτης, χαμένη στη βιασύνη της καθημερινότητας. Στο φανάρι της Ακαδημίας ο χρόνος σταματά, καθώς ένα μοσαϊκό ανθρώπων, από ένα μικρό κορίτσι και ένα νεαρό άντρα, μέχρι μια γυναίκα και έναν παππού που της χαμογελάει, στρέφονται ταυτόχρονα προς το μέρος της. Διαφορετικές γενιές, άγνωστοι μεταξύ τους, που ενώθηκαν για μία στιγμή μόνο και μόνο για να ρωτήσουν το άρωμά της. Και τότε κατάλαβε. Το άρωμα που φοράει έχει τη δύναμη να μαγνητίζει την πόλη. Αυτή είναι η Delina La Rosée του Parfum de Marly. The City Magnet, όπως θα την ονομάσω. Και αυτή η γυναίκα που μόλις σας περιέγραψα είμαι εγώ, σε μια δική μου αληθινή ιστορία λίγα χρόνια πριν. Εκείνο το απόγευμα 4 διαφορετικοί άνθρωποι περπατούσαν πίσω μου στο Σύνταγμα, με το αεράκι να τους μεταφέρει αυτήν την ονειρική άβρα. Και όταν που μίλησαν όλοι μαζί τους, κοιτούσα σαστισμένη, αναρωτώμενη αν έχω στήσει focus group και απλά δεν το θυμάμαι. Λοιπόν, δεν είναι τυχαίο πως αυτό που βίωσα εγώ το βιώνει σχεδόν σύσσωμη η αρωματική κοινότητα. Γιατί το ροζέ, παρότι ανήκει στην κατηγορία των δροσερών και διάφανων αρωμάτων, έχει μια ασύλληπτη απόδοση που καταρρίπτει τον μύθο ότι η φρεσκάδα δεν έχει διάρκεια. Η Delina είναι η πιο δημοφιλή σειρά του Quentin Bish και η επιτυχία της ήταν τόσο σαρωτική που πλέον έχει αντιγραφεί σε ασύλληπτο βαθμό και αυτή. Το άρωμα ξεκινάει με πλούσιο λίτσι μαζί με αχλάδι και ροζ πιπέρι. Ακολουθεί μια καρδιά από πληθωρικό τριαντάφυλλο νταμασκένα και πεόνια για να κλείσει με υπνοτικό μάσκ και εκλεπτισμένο βέτιβερ. Αυτή η fruity, floral, fresh δημιουργία είναι ένα άρωμα υψηλής αισθητικής που αποδίδει την πρωινή δροσιά. Αυτό σημαίνει La Rosée πάνω σε φρεσκοκομμένα πέταλα. Είναι ένα dewy, υδάτινο τριαντάφυλλο, λεπτεπίλεπτο, ευαίσθητο αλλά γεμάτο ενέργεια. Μια ύπαρξη καθαρή, άσπηλη και εύθραυστη, που αυτό την καθιστά ακαταμάχητα ελκυστική. Στην ουσία η La Rosée είναι η διάφανη εκδοχή της Delina, σαν την πανέμορφη κόρη της, που όμως δεν έχει τίποτα το παιδικό πάνω της. Είναι σαν η νιώτη να λούστηκε με την αφοπλιστική ομορφιά της Αφροδίτης ή της ωραίας Ελένης, αφήνοντάς εσάς σαστισμένο από την αρτιότητά της. Σε αντίθεση βέβαια με την κλασική Delina που είναι πιο πουδρέ, εδώ η έμπνευση είναι το νερό, χαρίζοντάς μας μια ανάλαφρη, ρομαντική daytime summer εκδοχή της. Προσωπικά είμαι μεγάλη φαν της σειράς, την έχω από τότε που κυκλοφόρησε. Αλλά αν έβαζα ένα ranking σήμερα, η La Rosée θα κέρδιζε την πρώτη θέση, δεύτερη η original και τρίτη η exclusive. Τόσο λατρεμένη είναι η La Rosée στη συλλογή μου. Εσάς αλήθεια ποια είναι η αγαπημένη σας Delina? Γνωρίζω ότι υπάρχει μεγάλο debate εδώ, οπότε πείτε μου στα σχόλια να ακούσω και την δική σας προτίμηση. Αυτή λοιπόν ήταν η Delina La Rosée. Αφοπλιστική, απόλυτη, ο μαγνήτης της πόλης. Πριν κλείσουμε όμως, σας έχω κρατήσει ένα honorable mention που αποτελεί statement κάθε καλοκαιριού μου.
Το Soleil Lalique, ένα άρωμα εμπνευσμένο από τη μαγεία του πρωινού ήλιου και μια τόσο ιδιαίτερη solar spice δημιουργία που εγώ προσωπικά αντίστοιχό του, και σας μιλάω ειλικρινά, δεν έχω μυρίσει. Το μπουκάλι αυτό, όπως βλέπετε, είναι καινούριο, γιατί το ξανααγόρασα πρόσφατα για τρίτη φορά. Τόσο λατρεμένο. Ψάξτε το, σας το συστήνω ανεπιφύλακτα. Και κάπου εδώ σας ευχαριστώ πολύ που με συνοδεύσατε στο σημερινό μας ταξίδι, και αν νιώσετε ότι μάθατε κάτι καινούριο σήμερα, θα χαιρόμουν πολύ αν μου το δείχνατε με ένα like, ένα σχόλιο ή αν κάνατε εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάσετε κανένα από τα επόμενα αρωματικά μας ταξίδια. Εύχομαι αυτά τα αρώματα να σας έδωσαν λίγη έμπνευση για αυτό το καλοκαίρι, αλλά να θυμάστε, οι απόψεις αυτές είναι προσωπικές δικές μου και, όπως συστήνω πάντα, sample before you buy. Πριν κλείσουμε όμως, μήπως σας έλειψε κάτι στις σημερινές μας επιλογές? Εάν ναι, τότε καλά καταλάβατε, γιατί έρχεται ολόκληρο επεισόδιο με αρώματα μάσκη καθαριότητας, μια κατηγορία που προσωπικά λατρεύω και απλά δεν θα μπορούσα να συστήσω μόνο ένα. Σας περιμένω στο επόμενο ταξίδι μας λοιπόν. Μέχρι τότε, πειραματιστείτε, ανακαλύψτε και αφήστε το άρωμα να σας ταξιδέψει. Γεια σας!